Της Δημοτικής Ενότητας Βόλου, θα ήθελα καταρχήν να σας ευχαριστήσω για την παρουσία σας σε αυτό το όμορφο σημείο της πόλης μας, στο Θεατράκι του Ανάβρου. Η συμμετοχή σας στη σημερινή εκδήλωση μας τιμά ιδιαίτερα. Ορμόμενοι, σαν Συμβούλιο της Δημοτικής Ενότητας Βόλου, από την πρωτοβουλία της Ευρωβουλευτού, Αντιπροέδρου του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου και μέλους της Επιτροπής Μεταφορών και Τουρισμού, κυρία Ρόδης Κράτσα, για την καθιέρωση της Ευρωπαϊκής ημέρας θάλασσας, αποφασίσαμε όλοι μαζί να γιορτάσουμε αυτή την ημέρα την 20η Μαΐου 2017. Εύχομαι από καρδιάς η σημερινή μέρα να αποτελέσει την απαρχή ενός θεσμού, ώστε κάθε χρόνο να γιορτάζουμε όπως και φέτος. Συγχαίρουμε λοιπόν την Ελληνίδα, συγχαίρουμε τη γυναίκα, την Ευρωβουλευτή Ρόδη Κράτσα, που για την πρωτοβουλία της αυτή, καθώς και τα μέλη της Ευρωπαϊκής Επιτροπής για την αποδοχή της πρότασής της να καθιερώσει αυτή την ημέρα. Η καθιέρωση της Ευρωπαϊκής ημέρας θάλασσας συνίσταται στην προσπάθεια για ευρεία και ουσιαστική ενημέρωση των Ευρωπαίων πολιτών για τον καθοριστικό ρόλο της θάλασσας για την ευημερία της Ευρώπης. Στόχος της είναι να τονίσει την ανάγκη για μια συνεκτικότερη προσέγγιση ναυτιλιακών και θαλασσίων δραστηριοτήτων από την Ευρωπαϊκή Ένωση και τα κράτη-μέλη. Η πόλη μας οφείλει ένα σημαντικό κομμάτι της ιστορικής της εξέλιξης και της ανάπτυξής της στη γεωγραφική της θέση, που την τοποθετεί σε ένα φυσικό λιμάνι του Παγασιτικού κόλπου, με αποτέλεσμα όχι μόνο ένα μοναδικής ομορφιάς φυσικό περιβάλλον, αλλά και μια ιδιαίτερη αναπτυξιακή προοπτική για το λιμάνι που συνέδεσε την πόλη μας με κάθε σημείο του πλανήτη, προσφέροντας στα δεδομένα του Βόλου ένα ακόμη συγκριτικό πλεονέκτημα. Φαντάζομαι πως όλοι γνωρίζετε κάτι για την αργοναυτική εκστρατεία. Ο Ιάσονας που ταξίδεψε με την Αργό στη μακρινή Κολχίδα για να φέρει στο βασιλιά Πελία το χρυσόμαλο δέρας. Θα δράξω την ευκαιρία, δεν θέλω βέβαια να σας κουράσω, αλλά θα σας διηγηθώ εν συντομία την ιστορία. Ο βασιλιάς της Θεσσαλίας Πελίας είχε λάβει χρησμούς ότι θα βρει το θάνατο από έναν απόγονο του Αιώλου και γι' αυτό θα έπρεπε να φυλάγεται από έναν άντρα που θα φορούσε ένα σανδάλι. Όταν κάποια στιγμή ο Πελίας είδε μπροστά του το μονοσάνδαλο Ιάσονα, ο οποίος έχασε το ένα του σανδάλι, προσπαθώντας να διασχίσει τον ποταμό Άναυρο, φρόντισε να τον απομακρύνει το συντομότερο από κοντά του, δίνοντάς του την εντολή να ταξιδέψει στην Κολχίδα και να φέρει πίσω το χρυσόμαλο δέρας. Στην εκστρατεία έλαβαν μέρος όλοι οι ήρωες της Ελλάδας, 50 τον αριθμό, μεταξύ των οποίων και ο Ηρακλής. Το πλοίο για το ταξίδι το κατασκεύασε ο Άργος, γιος του Φρίξου, από τον οποίο και πήρε το όνομα Αργό. Οι αργοναύτες έφτασαν στην Κολχίδα μετά από πολλές περιπέτειες. Εκεί ο βασιλιάς Αίτης υποσχέθηκε να τους δώσει το χρυσόμαλο δέρας. Ο Ιάσονας με τη βοήθεια της Μύδιας, κόρης του Αίτη, η οποία τον είχε ερωτευτεί, κατάφερε να πάρει το χρυσόμαλο δέρας και παίρνοντας τον δρόμο της επιστροφής να το φέρει πίσω στον Ιολκό. Κάπως έτσι έφερε στις μνήμες σας την τόσο όμορφη αυτή ιστορία, θέλοντας να σας υπενθυμίσω την παρακαταθήκη που άφησε ο ένδοξας ήρωας Ιάσον στο φυσικό μας λιμάνι. Οι ιστορικές πηγές μαρτυρούν την οικονομική και πολιτιστική ανάπτυξη της περιοχής μέσω της επικοινωνίας που προσφέρθηκε από τις θαλάσσιες οδούς, ενώ η ανάπτυξη της πόλης στις αρχές του 20ου αιώνα οφείλεται σε μεγάλο βαθμό στο εμπορικό λιμάνι που συνέβαλε στη μετατροπή της σε βιομηχανικό κέντρο της εποχής. Στο ίδιο λιμάνι αφήχθησαν χιλιάδες πρόσφυγες το 1922, οι άνθρωποι που στη συνέχεια δημιούργησαν τη Νέα Ιωνία, μεταφέροντας στην περιοχή τον πολιτισμό τους και ανανέωσαν το ανθρώπινο κεφάλαιο της πόλης. Ο Βόλος του σήμερα συνεχίζει να αποκομίζει ωφέλη από τη θάλασσα, το εμπόριο, τον τουρισμό, τη γαστρονομία της πόλης που προσφέρουν τα γνωστά τσιπουράδικα, τα οποία χαρακτηρίζονται από τη θαλασσινή διάσταση της περιοχής και στηρίζουν την τοπική μας οικονομία. Η καθιέρωση της Ευρωπαϊκής ημέρας θάλασσας θα συντελέσει στη συνειδητοποίηση της σημασίας που έχει η θάλασσα στους κοινούς στόχους της ανάπτυξης και της αειφορίας. Η αξιοποίηση του Παγασιτικού κόλπου με το πλούσιο οικοσύστημα και τις τεράστιες δυνατότητες που έχει είναι δική μας υπόθεση. Θα πρέπει να ευαισθητοποιηθούμε περισσότερο και να συνεργαστούμε για να αξιοποιήσουμε και να προστατεύσουμε αυτή την ιστορική θάλασσα.
Την παρακαταθήκη που μας άφησε η Αργοναυτική Εκστρατεία και ο Ιάσον, καλούμαστε μέσω και του εορτασμού της Ευρωπαϊκής Μέρας Θάλασσας σήμερα να αξιοποιήσουμε στο έπακρο. Η Αργοναυτική Εκστρατεία αποτέλεσε σπουδαίο δείγμα εξαιρετικής ανάπτυξής της ναυσιπλοείας από ένα τολμηρό, ανήσυχο και ιδιαίτερα ευφυή λαό. Θα πρέπει να είμαστε περήφανοι ως βολιώτες, ως μαγνησιώτες, για το επίτευγμα της αργοναυτικής μας εκστρατείας που πραγματοποιήθηκε σε αρχαιότατους χρόνους. Η δημιουργία του Μουσείου της Αργούς, στο οποίο θα στεγάζονται σημαντικά εκθέματα, με κορονίδα το γνήσιο αντίγραφο του μυθικού πλοίου μας, αποτελεί για τη Δημοτική Αρχή, για τη Δημοτική Ενότητα Βόλου και για μένα προσωπικά βασικό και κυρίαρχο στόχο, ώστε να αξιοποιηθεί αναλόγως και να προβληθεί πολύ καλύτερα το τρανό επίτευγμα της αργοναυτικής εκστρατείας και να συντελέσει στην ανάπτυξη της περιοχής. Στο σημείο αυτό θα ήθελα να τονίσω την απήχηση της σημερινής εκδήλωσης και τη συμμετοχή σας σε αυτή, που είναι όντως εντυπωσιακή και θα ήθελα να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Αξίες όπως η συνεργασία, η ομοψυχία, οι συνέργειες, ο εθελοντισμός είναι πολύ σημαντικές για μένα, αλλά και για σας πιστεύω το ίδιο. Και εύχομαι εμείς ως πολίτες πάνω σε αυτές να κρατηθούμε. Με άξονα τη θάλασσα, το λιμάνι μας, τον τουρισμό μας, την ναυτιλία μας, για την ευημερία της πόλης μας, του όμορφου Βόλου βέβαια. Κλείνοντας, θα ήθελα να αφιερώσω αυτή την όμορφη γιορτή για τη θάλασσα στους λατρεμένους μου γονείς, τον Γιώργο και τη Λίλια Ζωμένο, που απεβίωσαν λίγους μήνες πριν. Το κενό τους είναι φυσικά δυσαναπλήρωτο. Σήμερα πιστεύω να είναι χαρούμενοι κάπου εκεί ψηλά, στον ουρανό που βρίσκονται, καθώς πάντα ήθελαν, σαν προοδευτικοί άνθρωποι, το καλύτερο για όλους και ιδιαίτερα για την πόλη μας, το Βόλο, που τόσο αγάπησαν και βοήθησαν. Πόσο μάλλον τώρα που βλέπουν την προσπάθεια να συνεχίζεται από το δικό τους παιδί. Σας εύχομαι υγεία πάνω απ' όλα, να είμαστε καλά μέχρι την επόμενη χρονιά, να συναντηθούμε πάλι εδώ, στο όμορφο γραφικό και ατμοσφαιρικό θεατράκι του Ανάβρου και για να γιορτάσουμε ξανά αυτή την Ευρωπαϊκή Μέρα της Θάλασσας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ από καρδιάς. Να είστε καλά, καλά να περάσετε. Μπράβο. Την όμορφη γιορτή μας θα την πλαισιώσουν η Έρικα Πατρικίου, που θα τραγουδήσει πάρα πολύ όμορφα τραγούδια για τη θάλασσα, η ποιήτρια Ουρανία Γάτου, η οποία θα απαγγείλει ποίηματα για τη θάλασσα, θα χορέψουν οι χορευτές της σχολής Νίκης Κρίσλου για τη θάλασσα και θα απαγγείλει ένα μικρό ποιηματάκι η κόρη μου, η Κατερίνη Μαρκέλα Καραγιάννη, για τη θάλασσα. Παρακαλώ πολύ, θα καλέσω πριν την ποιήτριά μας, την κυρία Ουρανία Γάτου, τη μικρή μου κόρη, η Κατερίνη Μαρκέλα Καραγιάννη.